Γεια σας, τι κάνετε? Όπως βλέπετε έχω ξεκινήσει γενική καθαριότητα. Πλύνω λίγο το χαλί εδώ πέρα που είχα μέσα. Ξεκινάω μετά λίγο πιο εύκολα με τα χαλάκια και μετά θα κάνω όλο το σπίτι γενικά. Μου πήρε 2 μέρες. Το έχω βγάλει στη βεράντα, δεν είναι πολύ μεγάλο αυτό, είναι απλό χαλί του IKEA. Έχω και κάποιο άλλο μέσα μεγάλο, το οποίο δεν το χρησιμοποίησα φέτος για καλή μου τύχη, γιατί δεν είχαμε και τόσο βαρύ χειμώνα, οπότε μου πήγε καλά. Δεν έχω πολλές δουλειές τώρα. Βάζω λίγο άβα, γιατί δεν είχα τώρα Tide, και το περνάω με λίγο νεράκι. Βάζω αρκετό νεράκι. Το άλλο χαλί που σας είπα, το μεγάλο, δεν το έχω στρώσει, το είχα δώσει για καθάρισμα γιατί είναι ολόμαλο. Και αργότερα θα κάνω κι άλλο ένα που θα δείτε που είναι ολόμαλο και αυτό, και το περνάω με νερόξιδο μόνο, γιατί ήταν καθαρό, ας πούμε. Μέσα στο σπίτι δεν πατάμε με τα παπούτσια, οπότε δεν έχουμε θέμα και είναι και μικρό, και το είχα δώσει πέρσι για καθάρισμα αυτό, δεν τα δίνω κάθε χρόνο γιατί είναι μάλινα. Ξεπλένω τώρα το χαλάκι όπως βλέπετε. Χρησιμοποιώ και τη σκούπα για ευκολία, για να μην σκύβω, και εντάξει, δεν του έκανα κάτι άλλο. Το πέρασε και από πίσω πλευρά. Ευκαιρία για να δροσιστώ κιόλας. Αυτές τις μέρες έχει πάρα πολύ ζέστημα, πάρα πολύ ζέστη. Και όλο το αμελούσα. Λέω πρέπει να τα πιάσω, να τα καθαρίσω. Εδώ κόντεψα και να τσακιστώ. Θέλει προσοχή κιόλας, όταν κάνουμε τις δουλειές, οι γυναίκες. Μην σπάσουμε κανένα πόδι, κανένα στράγαλο, κανένα γοφό. Γενικά μου αρέσει όμως να πλένω τα χαλιά, οτιδήποτε έχει σχέση με το νερό. Μου αρέσει πάρα πολύ να ποτίζω, να καθαρίζω τα πατώματα, αυτά μου φτιάχνουν τη διάθεση. Το νερό είναι αναζωογονητικό. Εδώ τώρα το έχω βάλει και πάνω στις καρέκλες και το ξαναπερνάω άλλη μια φορά έτσι με το νεράκι, να στραγγίσει και να ρίξει όλη κάτω τη σαπονάδα που είχε. Και θα το αφήσω εκεί όλη μέρα μέχρι να στεγνώσει. Αφού φύγουν πολλά νερά, μετά θα το βάλω στα κάγκελα. Τώρα δεν μπορώ να το κάνω αυτό γιατί από κάτω είμαι σε πολυκατοικία και μένουν άλλοι και απαγορεύεται δυστυχώς. Αν έμενα βέβαια σε πρώτο όροφο θα μπορούσα να το κάνω. Δηλαδή κάποιοι που μένουν σε πρώτο όροφο άνετα βλέπω ότι καθαρίζουν τα χαλιά και τα κρεμάνε κάτω και στραγγίζουν, ας πούμε, στην πολυκατοικία. Δεν υπάρχει θέμα, δεν ενοχλούν κάποιον. Το ριχόσπερμα φέτος με είχε κάνει να μείνω άναβη, πλήρη ανθοφορία, πρώτη φορά, δεν ξέρω γιατί. Εδώ δεν του είχα βάλει λίπασμα, τίποτα. Απλά το πότιζα περισσότερο φέτος, μπορεί γι' αυτό. Έχει πολύ ωραία λουλουδάκια, πολύ ωραία άνθη. Όπως βλέπετε τώρα ανεβάζω την τέντα. Τα κάγκελα είναι λίγο δύσκολα, πάλι δεν μπορώ να ρίξω νερά. Μόνο αν κάποιο βράδυ βρέξει, μπορώ λίγο να σαπουνίσω και να ρίξω νερό. Γιατί είναι και από κάτω. Με βετέξ τα κάνω και λίγο άβα πάλι με νεράκι. Τα περνάω 2-3 φορές μέχρι να φύγει το πολύ πολύ χώμα, γιατί είχε λάσπη. Και το κάνω γύρω γύρω περιμετρικά. Και στο άλλο έτσι δωμάτιο που έχω, μπαλκόνι με κάγκελα. Είχα ξεμείνει από πανάκια αυτή τη φορά, δεν είχα πολλά και πρέπει να αγοράσω. Λοιπόν, έκανα και τα κάγκελα. Ευχαριστημένη πολύ, γιατί μία η δουλειά φεύγει. Είναι πεντακάθαρα. Είχα μαζέψει πολύ γύρι. Σκόνη, γύρι, λάσπη. Φέτος είχαμε πολλές βροχές με λάσπη. Αφρικανική σκόνη. Κάνω και το διαλυματάκι μου. Τρώω κάτι κερασάκια που είχα πάρει από τη Λαϊκή. Για να συνεχίσω. Γενικώς προτιμάω να κάνω τις δουλειές λίγες και με πρόγραμμα. Αλλιώς δεν μπορώ. Δηλαδή δεν μπορώ να κουραστώ μια ημέρα ολόκληρη συνεχόμενη να κάνω όλο το σπίτι. Δεν γίνεται αυτό. Οπότε το κάνω τμηματικά. Τις δουλειές τις κάνω τμηματικά. 1, 2, 3 μέρες
λίγα την κάθε μέρα. Φέτος ήταν η μόνη χρονιά που δεν τα είχα πιάσει τα πράγματα γενικά μέσα να τα καθαρίσω. Τα έκανα λίγα, αλλά μετά ξαναμάζαβα αρμονιά, οπότε λέω άστο μια και καλή στο καλοκαίρι στο τέλος. Γιατί είχαμε πολύ αφρικανική σκόνη και δεν υπήρχε λόγος να κουράζομαι. Να, δείτε ας πούμε εδώ πέρα την τέντα, είχε πέσει πάρα πολύ λάσπη. Δεν έκατσα να τα κάνω τώρα το χειμώνα. Και θα την καθαρίσω και αυτή λίγο τώρα. Τα πλαστικά της μέρη δηλαδή, όχι το πανί την τέντα. Κακά τα ψέματα τώρα. Η τέντα καθαρίζεται με μπόλικο νερό, λάστιχο και σαπουνάδα με τη σκούπα, αλλά όταν δεν έχεις από κάτω κανέναν. Αλλιώς μετά θα την πας για καθάρισμα. Κάποια στιγμή μπορεί του χρόνου να το κάνω. Να έρθει ο μάστορας εκεί να μου τη βγάλει και να πάρει να την πλύνει. Το κάνουν αυτό. Τώρα δεν ξέρω για το κόστος, αλλά λογικά θα κοστίζει και αυτό. Είναι ολόκληρο πανί. Θέλουν και αυτά τη συντήρησή τους. Γενικά ένα σπίτι θέλει πολλή συντήρηση. Πολλά χρήματα για να το συντηρείς κάθε χρόνο, να κάνεις κάποια πράγματα. Λίγο βάψιμο, τέντες, κάγκελα, βάψιμο. Έχει πολλά ένα σπίτι. Κοιτάξτε πόση βρωμιά έβγαλε. Αυτό τώρα θα ήταν πολύ εύκολο να το πάρω με τη σκούπα να το κάνω με σαπουνάδα και νερό. Αλλά θα πέσει από κάτω, δυστυχώς. Μια φορά τα είχα κάνει, ενώ ήξερα ότι έλειπαν. Και ήταν βράδυ. Δεν με είχε καταλάβει κανείς. Αλλά τώρα δεν μπορώ να το κάνω. Εδώ το πλαϊνά, τα πλαστικά της τέντας εδώ, τα υποστηρικτικά, τα κάνω με τη σουκαρίστρα. Με μπόλικο νερό και απορριπαντικό, παίρνω τα πολλά, βλέπετε εδώ. Και μετά θα την κάνω μόνη μου και με το VTX, να πιάσω ό,τι δεν έπιασε σφουγγαρίστρα, έτσι, γιατί είναι ψηλά. Έχω βάλει καρέκλα, έχω και ένα τρίσκαλο, ανεβαίνω επάνω με προσοχή και την καθαρίζω πιο έτσι με λεπτομέρεια, γιατί μέσα στις εγκοπές πιάνει αρκετή βρωμιά. Έχω ήδη κουραστεί. Μόλις ξεκίνησα και έχω ήδη κουραστεί. Έχει και ζέστη, τώρα πίνω καφεδάκι. Και κοιτάζω το γύρω γενικά τι άλλο μπορώ να κάνω για το σπίτι. Έχω σκεφτεί λίγο το ταβάνι να κάνω. Καθαρό είναι, απλά εκεί έχω έναν άλλο τρόπο που θέλω να το κάνω και θα με βοηθήσει και ο σύζυγος. Όταν κάνω το μπαλκόνι γενικά κάνω και τους τοίχους παράλληλα, ό,τι μπορώ με τη σκούπα και λίγο απορριπαντικό τα κάνω αυτά. Η τύχη τριγύρω δηλαδή του μπαλκονιού. Τώρα με βλέπετε σκεφτική γιατί ήταν τα γεγονότα με την κοπέλα, με τη Βασιλική, αυτό που έγινε στο Αίγυο. Γενικά αυτά τα γεγονότα όλα με έχουν στενοχωρήσει πολύ. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει πάθει ο κόσμος. Έχουμε αλλάξει πάρα πολλοί άνθρωποι. Δυστυχώς. Τώρα πήγα στην κουζίνα για να κάνω τα ντουλάπια, να τα καθαρίσω, τα επάνω. Τα οποία αυτά τα επάνω τα κάνω μόνο μια φορά το χρόνο. Δεν κάθομαι να ασχοληθώ 2 και 3 φορές κάθε φορά, όχι. Μια φορά το χρόνο τα περνάω και αφού το καθαρίσω πάλι με νεράκι και απορριπαντικό θα βάλω μετά επάνω, νομίζω έχω αλουμινόχαρτο, θα βάλω λίγο αλουμινόχαρτο και θα διατηρηθεί. Κάνω τα ντουλάπια όπως βλέπετε, τα φύλλα, τις πόρτες. Σε αυτά εδώ έχω βάλει άβα, νερό και λίγο ξύδι. Αυτό έκανε η μαμά μου. Και εδώ ένας απρόσμενος ταξιδιώτης
που βρέθηκε στο πάτωμά μας. Δεν ξέρω πώς μπήκε. Έμοιαζε νοσάλιαγκας. Ήθελα από πολύ κοντά να τον παρατηρήσω. Ιδιαίτερο πλάσμα. Τι είναι η φύση, Κοιτάξτε το. Και πάω και στο δωμάτιο να κάνω τα παραθυράκια που έχω. Το περνάω και αυτό ήταν πάρα πολύ βρώμικο, γιατί από εκεί το βλέπει και ο ήλιος, πέφτει η βροχή κάθετα. Και είναι δύσκολο να το προφυλάξουμε. Βλέπετε μέσα τη λάσπη που είχε. Πεντακάθαρο τώρα, έλαμψε. Έχω βάλει και την γρήγορη κίνηση του βίντεο, ώστε να μην βαρεθείτε με τόσες δουλειές. Εδώ ρίχνω και λίγο νεράκι. Εντάξει, δεν θα πέσει πολύ, πέφτει πολύ λίγο. Και το έκανα επίσης και με ένα βουρτσάκι στις ράγες αυτές που βλέπετε. Έχω χρησιμοποιήσει και βουρτσάκι με λίγο περπατικό. Αλλά βέβαια, επειδή δεν μπορούσα να είχα και το κινητό τώρα, έριξα λίγο νερό από κάτω και φοβήθηκα, ας πούμε, μη δημιουργήσω θέμα και δεν πήρα βίντεο. Εδώ βλέπετε μέσα τις εγκοπές πώς τις κάνω. Βάζω λίγο μαχαιράκι ή ένα κουταλάκι την πίσω πλευρά του μαζί με το πανάκι μου και φεύγουν όλα αμέσως. Εκεί που είναι δύσκολα, δηλαδή μέσα στις γωνίες δεν φεύγει η λάσπη και η βρωμιά, θέλει κάτι αιχμηρό. Αλλιώς, όπως σας είπα, το έκανα και με βουρτσάκι μετά. Έχω ένα κόκκινο βουρτσάκι. Δηλαδή μια μικρή σκουπίτσα, το σκουπάκι το μικρό. Και φεύγουν όλα. Απλά δεν μπορούσα να είχα το νου μου τώρα και να τραβάω βίντεο και να ρίχνουν τα νερά με τσαπουνάδα κάτω και δεν σας το έδειξα. Θα σας το δείξω πιο μετά που θα καθαρίσω ένα παράθυρο άλλο. Γενικά τώρα που τελειώνω τις δουλειές νιώθω πολύ πιο απελευθερωμένη και ετοιμάζω το χρόνο μου να κάνω άλλα πράγματα. Αφού φύγουν οι δουλειές από το μυαλό μου, νιώθω καλύτερα μετά. Πιστεύω ότι όλες οι γυναίκες νιώθουμε έτσι. Εδώ με τον ίδιο τρόπο κάνω και το παράθυρο, το παντζούρι, γιατί στις γωνίες μαζεύει βρωμιά η οποία δεν φεύγει. Τώρα πάλι εγώ εδώ πέρα δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω τη σκούπα, οπότε το παίρνω με το μαχαιράκι. Το περνάω και με μια πετσετούλα μετά στεγνή και είναι καθαρό. Και έχω τελειώσει. Μακάρι να μην είχαμε παντζούρια να καθαρίζουμε, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Δεν έχει εφευρεθεί κάτι άλλο πιο εύκολο. Είναι και γυμναστική δουλειά, κακά τα ψέματα. Κι εγώ η αλήθεια είναι ότι έχω αρχίσει και βαριέμαι να κάνω τέτοιες δουλειές. Δεν ξέρω. Όταν ήμουν πιο μικρή έκανα πιο πολλά. Τώρα με κουράζουνε. Πάει και το παράθυρο, τέλος. Αυτά που σας δείχνω είναι αληθινά και πραγματική καθαριότητα, έτσι. Δηλαδή, τις μέρες που έκανα τις δουλειές μου, αυτές τις μέρες τράβηξα και το βίντεο. Και ήθελα να δείτε πραγματικά ότι ήταν βρώμικο και τα καθάρισα. Να μην καθαρίζω δηλαδή τα καθάρα. Λέω ευκαιρία να το δείξω και σε βίντεο. Βλέπετε τώρα πόσο καθάρισαν, κοιτάξτε, δεν έμεινε τίποτα πάνω με τον τρόπο που το έκανα. Δεν είναι πάρα πολύ βρώμικα βέβαια, όπως σας είπα, γιατί είχε λάσπη. Αυτό εδώ είναι μέσα από σίδερο,
Δεν ξέρω, δεν είναι βρωμιά αυτό το καφέ. Θέλει επιμονή. Αν δεν βάλεις το χεράκι σου πάντως και νερό, καθάρισμα δεν γίνεται. Και μ' αρέσει να γράφω και γενικά να προγραμματίζω τις δουλειές μου. Πάει και αυτό και πάμε στο επόμενο. Θα καθαρίσω τώρα τις πόρτες. Τις πόρτες γενικά τις καθαρίζω πιο συχνά μέσα στο σπίτι. Με τον ίδιο τρόπο, νερό, σαπουνάκι και λιγάκι ξύδι ελαφρώς και μετά τις περνάω με ένα πανάκι στεγνό. Όλες τις έκανα με τον ίδιο τρόπο. Οι πόρτες μου γενικά είναι καθαρές, τις προσφυλάσσω, τις καθαρίζω πιο συχνά. Ευτυχώς δεν έχουν γδαρσίματα. Δεν έχουν πάνω κάποια σημάδια. Τις προσέχουμε γενικά και το παιδί ας πούμε δεν τις έχει καταστρέψει. Τώρα που ήταν μικρός δεν τις κατέστρεψε. Του ξέφυγαν. Έχει καταστρέψει λίγο τους τοίχους, αλλά και πάλι ήταν φρόνιμος. Γενικά δεν μου έχει κάνει ζημιές στο σπίτι. Τις περνάω και με στεγνή πετσέτα που σας είπα. Γενικά αν καμιά φορά δεν έχω άβα ή δεν έχω οποιοδήποτε παρεμποτικό, δεν θα πολύ στενοχωρηθώ. Βάζω και απορριπαντικό για τα ρούχα, το παιδικό, ό,τι βρω ας πούμε. Ό,τι βρω βάζω. Κάνω το παιδικό δωμάτιο. 2 μέρες τώρα που έκανα όλες αυτές τις δουλειές, ένιωθα ότι μου έχουν βάλει ένα μαστίγιο και πρέπει να τις κάνω. Αυτή τη φορά δεν ξέρω, δεν είχα διάθεση να κάνω δουλειές, αλλά έπρεπε όμως. Έπρεπε πραγματικά να τις κάνω. Ήταν αγκαρία για μένα, μεγάλη αγκαρία. Αλλά είπα ότι αν δεν τις κάνω τώρα, πάει μετά. θα έχω πιο πολύ βρωμιά στο σπίτι. Ευτυχώς οι πόρτες μου εμένα αυτές δεν πιάνουν δαχτυλιές, δηλαδή δεν φαίνεται πάνω κάτι όταν τις ακουμπάς καθόλου. Έχω κάνει και το μπάνιο όπως βλέπετε, καθάρισα και τις κρεμάστρες που βάζουμε τις πετσέτες. Είμαι μουσκεμα. Δεν ξέρω αν φταίει η ζέστη ή αν έκανα πολλές δουλειές, αλλά είμαι μουσκεμα. Τις τελείωσα και τις πόρτες όλες, είναι καθαρές. Ήταν καθαρές κάπως σε σχέση με τα εξωτερικά ας πούμε, που έκανα τα μπαλκόνια, γιατί τις πόρτες τις καθαρίζω πιο συχνά. Τα έξω εντάξει μια φορά το χρόνο 2. Αλλά και εκείνα όταν προλαβαίνω τα κάνω από λίγο για να μην έχουμε τα πολλά. Αλλά φέτος είχε πολλές βροχές και λάσπη και τα άφησα για το τέλος. Για να μην τα κάνω συνέχεια. Οπότε, το διατάφτα όμως ποιο είναι, ότι αν δεν υδρώσεις και δεν κάψεις θερμίδες, σπίτι δεν καθαρίζεις. Κακά τα ψέματα. Θέλει δουλειά. Με μαγικό ραβδάκι δεν γίνεται τίποτα. Πρέπει να απασχίσεις. Να υδρώσεις για να καθαρίσεις το σπίτι. Έτσι με μαγικά κοντάρια και τέτοια πράγματα δεν γίνεται. Πρέπει να βάλεις και το χέρι σου, να ρίξεις και νερό, να γίνεις λίγο χάλια, αλλά μετά θα είναι καθαρά. Συνεχίζουμε. Κάνα και το πίσω μπαλκόνι, στο οποίο δεν έχω βρίσει. Έχω ρίξει λίγο νερό με το κουβά κάτω και για καλή μου τύχη. Τέλεια. Έβαλα το λάστιχο από το μπροστινό μπαλκόνι πίσω. Ευτυχώς με έχει σώσει αυτό το λάστιχο που είναι λατήριο και φτάνει ως το πίσω μπαλκόνι. Οπότε ρίξα νεράκι μπόλικο και στο παράθυρο, στην μπαλκονόπορτα και στην άλλη πορτούλα της κουζίνας που βλέπετε. Έπλυνα τους τοίχους. Τους τοίχους δεν σας τους έδειξα τώρα γιατί θα έπαιρνε πάρα πολύ ώρα το βίντεο. Έχω κόψει αρκετά κομμάτια. Γιατί νομίζω μπορεί να κουραστήκατε, ήταν βαρετό.
Άμα δεν πέσει νερό τώρα δεν κάνεις καθάρισμα. Εγώ δεν μπορώ δηλαδή, αν δεν βάλω νερό θα καθαρίσω, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να πέσει νερό. Δεν γίνεται αλλιώς. Όταν ήρθε ο σύζυγος το απόγευμα, μου λέει έγραψες τους τοίχους σε αυτό το μπαλκόνι. Του λέω όχι, τους καθάρισα. Μου λέει είναι απίστευτο, μου λέει φαίνεται. Να, εδώ έχω πάρει τη σκούπα και καθαρίζω τους τοίχους. Φαινόταν ότι το έχω βάψει. Πεντακάθαρο, άσπρο, άσπεσαν οι τοίχοι. Φανταστείτε τι δουλειά κάνει το νερό και η σκούπα. Περνάω λίγο το πάτωμα στο μπαλκόνι με ένα καινούριο άζαξ που έχει βγει. Ένα πορτοκαλί. Δεν θυμάμαι τώρα να σας πω ότι με άρθη πορτοκαλιάς, κάτι τέτοιο, με σπυριδοειδή νομίζω. Ήταν πολύ ωραίο. Και αφού το πέρασε και αυτό με νεράκι του, την μπαλκονόπορτα, θα κάνω τα τζαμάκια με ξύδι και χαρτοπετσέτα. Με ξύδι και χάρτη κουζίνας, ξέρετε. Μπορείτε και με ένα πανάκι να το κάνετε. Εγώ τώρα τυχαία πήρα χάρτη και το έκανα. Έχω και πετσετούλες που τις βάζω με το ξύδι και καθαρίζουν αμέσως. Με άζαξ, ξύδι και άζαξ χρησιμοποιώ για τα τζάμια. Έτοιμο και αυτό, λαμπίκο. Εδώ έχω ένα ιδιαίτερο παραθυράκι στο πίσω δωματιάκι, το οποίο, εδώ είναι το βουρτσάκι που σας είπα που έχω, το σκουπάκι. Καθαρίζει πάρα πολύ καλά αυτός ο τρόπος, είναι ο καλύτερος. Έχω βάλει σαποναδίτσα και νερό. Κάνω λίγο μέσα τα ανοίγματα που έχει, που είναι διάτριτο. Και κάνω και τα πλαϊνά που είναι πολύ δύσκολο να καθαρίσω. Δηλαδή βάζω όλο το σκουπάκι όπως βλέπετε στα πλαϊνά για να φύγει η βρωμιά, η σκόνη, η καθαρσία. Τη δυσκολία που, αυτό που σας έλεγα πριν, έχω δυσκολία σε αυτό το πατζούρι, το παράθυρο, γιατί τα πατζούρια δεν ανοίγουν. Δεν ανοίγει όλο το πατζούρι να το καθαρίσω, μόνο το μπροστινό κομμάτι του, και επίσης τα τζάμι, όπως βλέπετε, είναι σταθερά κάποια κομμάτια τους, οπότε αυτό τώρα με δυσκολεύει λίγο. Και έχω πάρει αυτό εδώ με το μακρύ κοντάρι το σφουγγάρι, και πίσω έχει ένα πλαστικό που το καθαρίζεις. Εγώ βέβαια χρησιμοποιώ μόνο το σφουγγάρι με σαπουνάδα και το καθαρίζω, και μετά το περνάω πάλι με ένα πανάκι, το βάζω πάνω στο σφουγγάρι και το στεγνώνω. Έχω μεγάλη δυσκολία σε αυτό το παράθυρο. Κάποια στιγμή αργότερα θα το αλλάξω, θα το κάνω να είναι ανοιγόμενο. Έχω μετανιώσει που άκουσα το μάστορα και μου το έκανε να κλείνει. Δηλαδή να μην ανοίγει, ας πούμε, αριστερά και δεξιά κι άλλο, για να τα καθαρίζω με ευκολία. Και αν άνοιγαν τα παράθυρα όλα, θα καθάριζα και όλα από μέσα το πατζούρι. Σε αυτό έχω μετανιώσει όντως. Ο μάστορας προφανώς λεφτά ήθελε να μου πάρει, γιατί ήταν πιο ακριβό να τα έχω σταθερά. Αλλά εκείνη τη στιγμή δεν κοίταξα την ευκολία τη δική μου, άκουσα το μάστορα. Και αυτό θέλει λίγο προσοχή. Και αφού έχω τελειώσει τις βαριές δουλειές, αυτό το περσινό χαλί που σας είχα πει ότι το είχα δώσει για έξω, δεν το είχα κατεβάσει στο υπόγειο, στην αποθήκη,
που είχα στο πίσω δωμάτιο. Θα το κατεβάσω και αυτό τώρα κάτω. Είναι πεντακάθαρο, καθαρισμένο από την εταιρεία. Βαριόμουν να το κατεβάσω όμως κάτω. Τώρα ήρθε η ώρα, του λέω. Αυτό που έπλυνα την επόμενη μέρα, έτσι με βλέπετε τώρα, έχει στεγνώσει. Το έχω πιάσει με 2 κορδελίτσες, γιατί δεν είχα σακούλα για τα χαλιά. Εντάξει, σε 2 μήνες θα τα ξαναστρώσουμε. Και κάποια στιγμή που θα κατέβω θα τα πάω στην αποθήκη. Και τώρα βλέπετε αυτό το χαλάκι που σας έλεγα που είναι μάλινο, το οποίο του είχα δώσει πέρσι για καθάρισμα και δεν κάνει να το δίνουμε συχνά. Το περνάω λίγο με τη σκούπα, μπρος και πίσω, έτσι, αρκετή ώρα. Εγώ τώρα το έχω κόψει το βίντεο εδώ πέρα. Το καθαρίζω καλά από παντού. Πατώ επάνω γιατί οι παντόφλες μου είναι πεντακάθαρες. Φυσικά πρώτα όταν κάνετε τα χαλιά, κάτω το πάτωμα πρέπει να είναι καθαρό, έτσι. Εννοείται αυτό. Λοιπόν, το περνάω και την πίσω πλευρά του λίγο. Και κλασικά η παλιά καλή μέθοδος, νερόξιδο. Μπόλικο λευκό ξιδάκι με νεράκι, το περνάτε με υπομονή σε όλα τα σημεία. Γονατίζετε κιόλα. Χάσετε και δεν πολλές θερμίδες, έτσι. Γονατίζετε, το κάνετε πεντακάθαρο, ωραίο, να γυαλίζει. Το ξύδι του δίνει πολύ ωραία μετά, έτσι, παρουσία. Το χαλί μετά φαίνεται, πώς να σας το πω, λαμπερό. Έχει μια έτσι γυαλάδα. Το περνάω καλά. Το χτυπάω και λίγο με το πανάκι μου, παντού τριγύρω, να φύγουν οι σκόνες αν έχουν μείνει. Και το ξαναπερνάω πάλι με τον ίδιο τρόπο. Τώρα που είμαι λίγο πιο όρθια. Τέλος και οι δουλειές. Είμαι κατακόκκινη. Το χαλί θα το μαζέψω το μεσημέρι. Θα το αφήσω λίγο να λιαστεί, θα ανεβάσω την τέντα. Και μόνο αυτό. Και τελείωσε. Κάποια άλλη μέρα, μάλλον μεθαύριο το Σαββατοκύριακο, θα πλύνω λίγο τις κουρτινίτσες. 2 κουρτίνες που έχω από εδώ και άλλες 2 μέσα. Ένα ελαφρύ καθαρισματάκι να φύγει σκόνη. Και τέλος. Και σήμερα, αφού τελείωσα, είναι η μέρα του Μαϊού. Θα βάψω τη ρίζα. Και είμαι έτοιμη για τις διακοπές. Για το καλοκαίρι γενικά. Διακοπές δεν πάμε τώρα. Αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Να είστε καλά και στο επανειδήν με το επόμενο.